δεν μου λες μάνα, θυμούμαι πως έλεγες, είδες το διάβολο πραγματικό, ναι. Πώς είδες σαν τον άνε. Μαύρο να έρθει πολύ μετά. Πού εκάετονε, πού εκάετονε. Πού εκάετονε. Αλήθεια που εκάετονε, ξέρετε εσύ δεν και σέβα να βγάλεις το λιθάρι πες τότε. Είδες αυτό, πόσο τρανώνε τον. Πόσο τρανώνε. Από καταλόπον είναι και άλλο τρανώνε. Τα μαύρα τα παπούτσια, μαύρο καπέλο όπως ο κεφάλι. Και η μάνα με πήρε χορτάρια στα κάσια και μένει κάτσε νέα πάγικα και πάτε Σαββάτιτσα μάνα και σκατπάει έναν παιδό. Έτρωξε η μάνα μέσα στην άφαντο. Παίρναν και μητσίδες. Ένα κι άλλο έλεγες μωρέ για τον πατέρα μου, ο πατέρα με 4 είναι. Έλεγες ότι σύρναν πέτρα στον πατέρα μου πάνε στο νερό. Η διαβόλ, πού το έσανε. Διαβόλ. Στο νερό να το σύρνανε πέτρα σαν πάνω. Στο σπίτι μου να πες πασέβαλε. Ήταν τη νύχτα στην Εγκλησία, αγριβένες στην τραπεζούντα, η γιαγιά μου και πήγαν. Νομίζω εκείνες και απέσει, μάνα μου και πει. Μάνα μου παρουσιαρέα, είσαι παραμερέα εκείνη. Έρχεται ο Κοτλάξ εσένα να πες. Είναι τον πετινός, είναι τον σπίλος, είναι τον άρτικος, είναι τον μωρόν. Ό,τι ευθύνεσαι είναι του. Έρχεται η Ρασιανικά τσαρφουλή. Μάνα κάτι είναι λίγο η Ρασιανικά τσαρφουλίζα το έργα. Έτον είναι καλή άψιμος στον ΟΚΑ. Είναι η πόρτα που έκανε το λίγο να κράνιξτο και είναι ο σέβε να πες. Μόλις χωρίζαν τα πετινάρια, άφαντα πήγαιναν στο μέρος αυτό. Άλλους να χωρίζαν τα πετινάρια, έτρεπαν. Σκούτι μάνα μου φτάει τα αποκάμια στο άψιμο και αυτή να μπω στα αστέρια, ο σασίριψε και γύρω. Πώς να κράνιξτον εκεί και έτρεξε. Έτρεξε να εκεί και παιδί αυτή πόρτα νεύρε το ίτρε. Το έτανε το. Χωτλά. Ναι, να το έτανε. Έντονε πετινός σκέφτη. Είναι το ζήτε τέρνησα το πάει και ασκύρω είναι δεν είναι κατάλογο. Είδαμε να πήρουμε ξύλα με τη θεία μου, ανάσχε και ποιον να και με τη μένα η θεία μας πήραμε ξύλα. Πήγαμε να ξύλαμε στην πόρτα ανοιχτό φωτάς, φως έφερε. Πήγαμε να πήρουμε ξύλα, λύνουν δοξία μη φοάσαι, ένα χαρταλόπο που πάει και ένα σορδανίνι μου, Γιάννη τον εορδό μου. Αυτό έτσι έναν άσπρο φορεμένο ένα χαρταλόπο που πάει και το είπε να το και είναι ο εκεί πόσες σπίχτην καλά με ψήνε μπροστά μου. Συμπόρτανε πήγαμε και είναι από πίσω μου, όρουξα κιόλας, συμπόρτα να σ' αφήσουν μέσα, μα φώταζε η λάμπα πες στο φως και πώς το έμπτες. Το άπινες άμα πιάνες εσάς. Σαρφουλίσου, χάντσου, Σε σέτρον το χωρίο με βγαίνανε χωτλά. Είδες και βγαίνανε. Και ο πάπου και δεν έβαλε τα άλογα και το πρωί τον άνθρωπο. Σακινίτου το χωρίο πατούν έκανε τσιναλάντο. Τα ουδινίτου τον διαλάνμα. Στον Παρχάρ έρθεν ο Χωτλάκ στον Παρχάρ. Και λάστενος ο λάστενος και με ευκαλένασε παιδί εχπάστην αδερφικά. Κούξαν τα πετίνερα μέρος πέμνε στον τόπο Άνθρωπος σκοτωμένος. Άνθρωπος σκοτωμένος, αγωθαμένος. Έρθε η ώρα το βράδυ, σκότεινε. Πάλι φεύγει. Ναι, σκότεινε πήγε στο χωρίο, μακρά δεν πρόφτανε. Πήγαινε τον που πήγαινε, κουλούτησαν τ' άλογο με τον ήτανε και... Είναι τον Ίνας Κατηρτσής. Σε ένας χωρίον έτον αΐνος, σε σώτερον ή σημάτε. Σαουδιέτερνε. Κλούθεσαν τον Κατηρτσή. Στο διπόταμο, νυχτιά είναι ίνος και μετέινον έρθεν ένα σκύλο. Δεν τον σκύλωσα τον. Το σκύλο. Αυτός var έμορφος που έτωνε σέγγεν τ' άλογα και το πασέ και να μην χάτι. Σέγγεν να το κιάπτεσε. Κάτσενε, πήγαινε τ' άλογα, πήγαινε έπεσε πρωί, πήγαινε καυτάει τ' άλογα, είναι στα φεύγα τριτσής. Λεμόν ανή την πόρταν και πορεί, λεμόν ανή την πόρταν και πορεί έλεγε. Κούντεσε, πήγαινε είναι συνηγούλα και άνθρωπος αποθαμένος. Εβρίξε πως έτον αΐνος. Έβριξε πως έτον αΐνος, πέρανε πήγα και έζησαν καλαμούκια σαν είχες. Πήρε έσυρε τα πίσα καλαμούκια και έρνουν τη βράδυ είναι. Με το βράδυ είναι σκουδέ. Έρνουν τη βράδυ είναι δεν βλά. Για αυτό ήταν αληθινό έτον αΐνος. Πώς αληθινό, μικρές αένεμαν το έλεγα τα πράγματα ψέματα. Τώρα γιατί κίνδανα τα πράγματα. Αλλά σου είναι έντονη. Τα σέρχαμε και σαν η Τούρκα του. Λέμε τώρα Οι Τούρκοι βγαίνουνε. γιατί τι έχουν Οι αυτοί. Τούρκοι λένε να στάβουνε, επάνω από το κεφάλι τους αφήνουν μια τρύπα έτσι μεγάλη.
Ναι, Για να βγαίνει από εκεί λένε το φάντασμα. Πάνε 40 μέρες. Το κόμμα δεν είναι απανάτη. Έτσι πάνε ξύλα σαν δίμερο θερμά και λύνω σε ένα ραφτά απανάτη. Και ναι, το κόμμα ψηλά που Δεν είναι ψέματα ρε. Τα ξύλα βγαίνουν Αυτό το έλεγαν όλοι οι παππούδες μου, η δικιά μας παππούδες. Βάλω τα ξύλα και Άρα έτσι όπως είναι αραφκάει το είναι το ίδιο. Δεν έπεφτε καθόλου κόμμα. Αλλά Το όπως κόμμα η και πατρίδα δεν είναι χέτος. απανάτη. Στην Και πατρίδα πώς είσαι χέτος. 40 μέρες έβγαινε, μετά από 40 μέρες άλλο δεν έβγαινε. Έλειωνε. Και δεν μου λες αμπά, και εσύ το λες αυτά τα πράγματα. Άμα είμαστε στα Είναι το προβάδια, βρία, γίνταν. Όχι, μόνο να πιστεύατε. Μια τουρκάλα λέει, ήξερε, λέει και έκανε Πώς θα πει, όπως λέει ο Ουίτερα, σε πούμε, βγαίνει ο χωτλάς, γίνεται όπως ένα διάβολο, έτσι. Ναι. Γίνεται σκύλος, γίνεται τέρα το άλλο. Εφόσον έρθει και σε ένα πεσομαντούκι, πότε να ανοίγει την πόρτα και βγει. Πώς Και πρέπει να είσαι τρυπή. Είδες πώς αφήνες όταν βγήκε κάτι. Ένα τρεπί, αφού είναι ο διάβολος. Διάβολο. Πώς εξέβαινας εγώ Μαγιάννη. Και αφού λέτε να φύγει, αφού πάνε φύγανε τρυπή, λέτε. Πήμα του τσουπάνου και Έλεγα το, όπως έλεγαν, άκουγα, αλλά... Παντός οι παλιοί όλοι το λένε αυτό. η πάπου η δικιά μας. Εγώ και στο τριβέν που κάθοσαν οι παππούδες όλοι έλεγαν για τα Δεν μου λες αμπά, ξαμουχαπέταντε πίνετε, οι Τουρκάν μπαέρχουσαν. και αν καιρούς. Η Τούρκα ή καλά έβαλε. Ναι. Σαν την έτερα και να σε πω και Κλινικίνες τι είχαν. σαν την έτερα και Από το καπέλ ήταν ένα χαράμ ελληνικό, το αδείο τα παιδιά όλα έρχονταν εκεί, όλα. του τσουπάνου επειδή Καλά, εσύ και τις γυναίκες είστε στη χαρά, είναι πώς είναι. Η Τούρκη γυναίκα με τσάβολες και χόρευαν. Ναι, ξέρω. Λοιπόν, η γυναίκα ήταν χόρεα, ας πούμε, χόρευαν και χόρεα οι γυναίκες. Και επειδή οι Τούρκες θέλανε και ήταν γλέντα και δεν ξέρω τι έσουσαν εκεί, πώς, κάθε μέρα. και σκόθανε είναι αλλά ποτέ πήγανε, χάθανε και έσανε σε τριβή. Όπου είναι παχά, όπου έτρε χαρά, έρχονταν. Όλα. Τώρα έλειξε, πες εδώ θα τα πούμε. Και σε Παναγίδα και σε αυτά. Κάποιος έρχεται. Αυτός από την ομάδα μας δεν παίζει. Και μας.